άσχημα κι αν σου φερθεί, θα το κάνει για να μάθεις να επιβιώνεις σαν τους λύκους στην βροχή. Όταν ψάχνουνε να βρούνε καταφύγιο για αποφυγή. Αν χτυπήθηκες και έχασες, σκέψου το τώρα κέρδισες. Πράγματα που αφού έμαθες πλέον να αντέχεις. Ξέρεις πόνος τι θα πει όταν το χέρι που θα σε τραβήξει για να σηκωθείς σε πρόδωσε σαν να ήσουν η μηδαμινή του επιλογή. Και όσο για τις πληγές που έμειναν μέσα σου, φίλε μου, και είδες τελικά που δικαιώθηκες, αφού κανείς δεν έμεινε χωρίς το τίμημα να πληρώσει. Όσο κι αν στο τέλος καταλάβει, θυμηθεί και νιώσει. Η στραβή θα συμβεί και θα πληγώσει, και θα πληγώσει. Μάθε στη ζωή